Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα παίξουμε Farming Simulator 2016. Στο προηγούμενο βίντεο, από ό,τι είδατε, πήραμε καινούριο καλλιεργητή και καλλιεργήσαμε τα χωράφια. Είπα να αρχίσω εκτός κάμερας να αγοράσω μια σπαρτική και να σπείρω τα χωράφια, αλλά τελικά είπα να το κάνω on camera. Πάμε να ξεκινήσουμε. Βλέπετε, χτες άφησα λίγο στη μέση το χωράφι. Σε αυτό το χωράφι θα σπείρω σιτάρι και στο άλλο κανόλα. Το ένα το θέλω για τα ζώα και το άλλο για τα λεφτά. Διότι βλέπετε έχω 0 ευρώ, δεν έχω μείνει από τα λεφτά. Παιδιά, σκέφτομαι να ξεκινήσω μια καινούργια σειρά. Θα ανεβάσω μια ανάρτηση για να κάνω Farming Simulator 2018 όμως σειρά με απεριόριστα χρήματα. Θα ανεβάσω μια ανάρτηση όπου θα σας ρωτάω άμα θέλετε να τη ξεκινήσουμε. Θα είναι απεριόριστα λεφτά και θα προσπαθήσουμε να το τερματίσουμε μέσα από εκείνη τη σειρά. Και από εδώ μπορούμε να το τερματίσουμε το παιχνίδι, αλλά θα είναι πιο δύσκολο. Σχεδόν το τελειώσαμε το πρώτο χωράφι. Αλλά δεν έχουμε και πολλά χωράφια και δεν είναι και μεγάλο. Με το που βγάλω κάποια χρήματα σκέφτομαι να πάρω καινούριο χωράφι ή να πάρω μηχανήματα για να κάνω μπάλες σε αυτό το γρασιδοχώραφο που έχουμε. Αλλά είμαστε πολύ μακριά ακόμα μέχρι να το κάνουμε. Ωραία, να τελειώνουμε και με αυτό το χωράφι και μετά λογικά δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε. Δεν νομίζω να μας μένει κάτι. Και μετά θα περάσω τον χρόνο off camera, γιατί on camera δεν έχουμε να κάνουμε κάτι. Και απλά θα κοιτάμε να περάσει ο χρόνος να μεγαλώσουν τα φυτά. Οπότε θα το κάνω off camera. Να μην βαριέστε κι εσείς. Γιατί θα πάρει πολλές ώρες αυτό το πράγμα και δεν θα έχουμε και τίποτα να κάνουμε. Σιγά σιγά πουλάνε και από βενζίνη το τρακτέρ. Το βλέπω να μας πουλάνε από βενζίνη. Δεν έχουμε και λεφτά. Ωραία, δεν μας έμεινε πάρα πολύ. Επίσης, να σας πω πως βρέθηκα να πάρω σπαρτική. Δεν το είχα μέσα στα σχέδια να πάρω σπαρτική. Απλά μου πέταξε μια αποστολή το παιχνίδι, την έκανα off camera και έφτασα τα 58.000, όχι, κάπου σε 40 κάτι χιλιάδες. Πούλησα την παλιά σπαρτική και πήρα αυτήν εδώ. Και έμεινα κάπου με 1.000 ευρώ και μετά με τα 1.000 ευρώ αυτά πήρα σπόρους. Οι οποίοι δεν ξέρω μπορεί να τελειώσουν και να μην προλάβω να τους πήρω ολόκληρο το χωράφι εδώ. Άμα δεν το σπείρω ολόκληρο, λίγο θα μείνει. Ωραία, το σπείραμε. Επίσης, εγώ off camera πούλησα και το κανόλα. Βγάλαμε κάποια λεφτάκια και από εκεί. Αλλά δεν βγάλαμε κάτι τώρα. Θα κοιτάξουμε λίγο στο χάρτη τα γειτονικά χωράφια, λίγο πώς κάνουν. Γιατί σκέφτομαι να πάρω χωράφια εδώ κοντά ή αυτό. Και τα δύο από 120.000 κάνουν. Βλέπω. Εντάξει. Πάντως αυτό το τρακτέρ πάει η σφαίρα με τη σπαρτική. Είναι μεγαλύτερη σπαρτική.
Οπότε δεν θα έχουμε θέμα στο χιλιόμετρα. Και δεν είναι και πολύ γρήγορο τρακτέρ, είναι το δεύτερο μικρότερο. Ο σκοπός εδώ σε αυτή τη σειρά είναι να το τερματίσουμε και εδώ. Να πάρουμε όλα τα μηχανήματα. Όχι όλα τα τρακτέρ και όλα αυτά. Απλά να πάρουμε το καλύτερο τρακτέρ, την καλύτερη κομπίνα, την καλύτερη σπατική, το καλύτερο καλλιεργητή, φορτηγό και αυτά. Αυτό ήταν παιδιά το βίντεο, τα λέμε σε επόμενο. Γεια σας!